Ελλάδας έχασα τον Σιλ. Και εντάξει, εσύ πέρασες σε πιο εύκολα στάδια και είσαι στο τελικό. Εσύ είσαι 3. Εντάξει, πιστεύω ότι θα μπορέσω να νικήσω άμα το παλέψω πάρα πολύ όμως. Πιο πολύ από το μάτς που θα παίξω την Κυριακή. Το μάτς κανονίστηκε για αύριο, σωστά? Ναι. Αύριο θα να ανεβάσει το show μέχρι αύριο. Ναι, αύριο στις 5 η ώρα. Καλά, την Κυριακή έχω και το πιο σημαντικό μάτς. Ναι, για να ανέβω στο NWA. Έχω προπονηθεί πολύ γι' αυτό και πιστεύω ότι εντάξει, αυτό θα με βοηθήσει να νικήσω και εδώ, πιστεύω. Ναι. Αν ξέρω εγώ η τύχη είναι με το μέρος μου και πάρεις τη νίκη. Ναι. Ναι. Εσύ πιστεύεις σε σένα? Πιστεύω, ναι. Εντάξει, θα ήθελα σε σένα να πιστεύεις σε σένα. Ναι, είπαμε Μπατίστα. Είπα εγώ θέλω Στυλ, αλλά θα νικήσει ο Περνάης. Ναι, δεν έχουμε τίποτα να πούμε, τα είπαμε όλα. Πάμε για κλείσιμο. Ναι, αυτό ήταν το preview του WWE Rules. Ελπίζω να σας άρεσε και θα τα πούμε την επόμενη φορά μαζί. Τα λέμε.